αρχίσουν να ηχούν τα πυροβόλα, για μια στιγμή απλώθηκε σιωπή και στους δύο στόλους, όταν οι ναυαρχίδες έκαναν σινιάλο στους άντρες τους να προσευχηθούν. Η Σουλτάνα ύψωσε το ιερό μουσουλμανικό λάβαρο. Πάνω στη Λαρεάλ ύψωσαν στο μεγάλο κατάρτι έναν σταυρωμένο πάνω στο λάβαρο που είχε στείλει ο Πάπας στον Δον Χουάν. Οι Σάλτικες προσκάλεσαν όλους τους πιστούς να γονατίσουν για να λάβουν συγχώρεση από τη μία πλευρά και από την άλλη να προσκυνήσουν με τη βεβαιότητα μιας μακάριας υποδοχής στον Παράδεισο, σε περίπτωση που έπεφταν στη μάχη. Σαν κάποιο προϊστορικό τέρας που μούγκρισε προκλητικά σε μια λίμνη, μια άσφαιρη βολή από το μεγάλο κανόνι της Σουλτάνας έσπασε τη σιωπή για να ξεκινήσει με παράξενη επισημότητα την τελετουργική διαδικασία της πρόκλησης και της απάντησης, με την οποία άρχιζαν οι μάχες εκείνη την εποχή. Η Λαρεάλ απάντησε μια ένσφαιρη βολή. Η Σουλτάνα συνέχισε με τον ίδιο τρόπο. Από εκεί και πέρα, οι γαλεάσες σκεπάστηκαν μέσα στον καπνό. Η μάχη συνέχισε με τη μεγαλύτερη μανία και ορμή και με τόσο μεγάλο θόρυβο που νόμιζες ότι όχι μόνο οι γαλέρες θα γίνονταν κομμάτια, αλλά ότι και η ίδια η θάλασσα μούγκρισε διαμαρτυρόμενη για την τρομερή φασαρία, ξεσπώντας σε αφρισμένα κύματα, ενώ οι μαχητές ήταν αδύνατον να ακούσουν ο ένας τον άλλο μέσα στον εκοφαντικό θόρυβο και ο ουρανός απάνω τους σκεπάστηκε από τους μαύρους καπνούς και τις φλόγες.
εχμαλωτίστηκαν. 30.000 νεκροί. 8.000 εχμάλωτοι. 12.000 οι σκλάβοι που απελευθερώθηκαν. Οι Ευρωπαίοι έχασαν 15 λανέρες, 8.000 νεκρούς και άλλους τόσους τραυματίες. Τραγικός ο απολογισμός σε ανθρώπινα θύματα και από τις δύο πλευρές. Στην τρομερή εκείνη εκατόμβη ανθρώπινων ζώων, οι Έλληνες είχαν το τραγικό προβάδισμα. Γιατί οι Έλληνες στελέχωσαν στο μεγαλύτερο ποσοστό όχι μόνο τη συμμαχική παράταξη, αλλά και τα τουρκικά πλοία. Η λαϊκή μούσα απέδωσε τον πόνο των Ελλήνων σκλάβων που βρέθηκαν στην Αθηνακία ως κοπηλάτες του τουρκικού στόλου. Στο φάρο της Μεσσίας, για να γλεπα να βίλγιζα τον ήλιο παραμονίζει, όπου αρμενίζουν χαίροντας και λάμνουν τραγουδώντας. Δεν πάνε σε πόρτο για να μπουν, λιμνιώνουν για να ράξουν, γυρεύουν τον Αλή Πασά για να τον πολεμήσουν. Όταν απαντηθήκαν οι δυο χοντρές αρμάδες, πρωτοκοπάνε οι κανονές, γίνεται η μέρα νύχτα. Πλώρη με πλώρη σμίγνει, κατάρτι με κατάρτι. Λαμποκοπούν τα λαμπρά, βροντάνε τα τρομπόνια, ποδάρια, χέρια και κορμιά γιονίζουν τα καράβια. Σκοτώθηκε κι ο Αλή Πασάς, το άξιο παλικάρι. Κι ο Ήγας την γαλιότα του την έσαρμα την πριν. Μέσα είχε σκλάβους 100 στα σίδερα δεμένους. Και σκλάβους αναστέναξε και στάθη το καράβι. Ο Ρήγας ανατρόμαξε, τον πρώτο του φώναζε. Εκείνος παναστέναξε και στάθη το καράβι. Αν είναι από τους δούλους μου, τη ρόγα του θα αυξήσω. Και αν είναι από τους σκλάβους μου, θα τον ελευθερώσω. Εγώ ήμουν ο Παναστέναξα και το καράβι εστάθη. Γιατί είδα όνειρο κακό στον ύπνο το κοιμόμουν. Είδα και τη γυναίκα μου, την Στεφανώνα μάλλον. Νιώ γαμπρό 4 ημερών. Με πήραν σκλάβα. Και 12 χρόνους έκανα στις βαρβαριά στο χώμα. 10 καριές εφύτεψα στη φυλακή που μ' είχα. Και από όλες έφαγα καρπό και ελευθεριά δεν είδα.